Hello babies, έχουμε ένα unboxing. Σήμερα να σας δείξω τι έπιασα από το Zara. Αυτό είναι εδώ το άρωμα που έχει μέσα και hair mist, που 30 ευρώ είναι 20 ευρώ. Ναι, τα έπιασα όλα στα sale. Συνεχίζουμε με αυτόν εδώ το τέλειο, τον blazer. Δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά, όντως είναι τέλειο που κοντά. Που 80 ευρώ, 26 ευρώ. Και κάνει και για πιο καλό για γάμους, ας πούμε, μπορεί να βάλεις που πάνω το φουστανάκι σου. Συνεχίζουμε με το σακάκι των jean που φωνάζει Ευγενία από μακριά. Στρας. Που 60 ευρώ, 26 ευρώ. Συνεχίζουμε με έναν τέλειο στραφτερό μαντελόνι από 60 ευρώ, 12,99, και τούτο φωνάζει πολλά εγώ. Συνεχίζουμε με ένα short καφέ για το καλοκαίρι που 30 ευρώ, 12,99. Εντάξει, το καφέ λατρεύω το. Και τέλος έχουμε ένα φουστανάκι μακρύ, τέλειο. Αυτό είναι που 50 ευρώ, 12,99, και έχει και αυτήν τη λεπτομέρεια εδώ. Αυτά, thank you, bye!